Έχουσα Θεοδόχωρη Παρθένων στη μήτραν ανέδραμε προς την Ελισάβετ. Το δε βρέφος εκείνης ευθύς επιγνούν τον τάφτης ασπασμών έχερε και άλμασιν ως άσμασιν ευώα προς τη Θεοτόκον. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού ακυράτου κτήμα. Χαίρε γεωργών γεωργούσα φιλάνθρωπων, χαίρε φυτουργό τη ζωή ημών φίουσα. Χαίρε άρουρα βλαστάνουσα εφορία νυχτηρμών, χαίρε τράπεζα βαστάζουσα ευθυμίαν ελασμών. Χαίρε ότι λιμώνα της τρυφής αναθάλεις, χαίρε ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζεις. Χαίρε δεκτών πρεσβείας θυμίαμα, χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα. Χαίρε Θεού προς θνητούς ευδοκία, χαίρε θνητών προς Θεόν παρησία, χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Έχοντας η Παναγία Παρθένων συστηνάς πυλών της μήτραν των ιών του Θεού σε σαρκωμένων, επήγε με τα σπουδής να ειδεί την Ελισάβετ, τη συγγενή της. Τότε το βρέφος το οποίο βαστούσε εκείνη στην κοιλία της ήταν ο Μέγας Ιωάννης ο πρόδρομος. Εγνώρισε το χαιρετισμό των γυναικών, εχαίρετο, εσκύρτα και με πολλά χορεύματα, ως να ήταν ψάλματα γλυκύτατα, έλεγε προς την Θεοτόκον. Χαίρε το κλίμα που ευλάσσεσαι στον βλαστό που ποτέ δεν μαραίνεται. Χαίρε το χωράφι που καρποφόρησες των αθάνατων καρπών, των Χριστών. Χαίρε διότι γεωργείς των γεωργών και φιλάνθρωπων κτίστην. Χαίρε ακόμη διότι φύτρωσες εκείνον που φύτεψε την ειδική μας ζωή. Χαίρε η γη η καρποφόρος η οποία ευλάσσεται στην καλή καρποφορία της εσπλαχνίας. Χαίρε η Θεία Τράπεζα διότι βαστάζεις και προσφέρεις των προσφερωμένων αμνών την αυθονία και προμήθεια της συγχωρέσεως των αμαρτωλών. Χαίρε διότι ανθίζεις στο περιβόλι των παράδεισων της πνευματικής τροφής, των Χριστών. Χαίρε διότι ένα λιμάνι ευτρεπίζεις, γαληνότατον των ψυχών ημών. Χαίρε εσύ που είσαι δεκτό θυμίαμα της μεσολάβησης ανθρώπων Θεού, αφού όταν κανείς σε παρακαλέσει και μεσητεύσεις τον Υιόν σου, ευθύς εκείνος δέχεται και δίδει με τα χαρά στην ετούμενη χάριν. Χαίρε η οποία είσαι όλου του κόσμου ο φορέας του ηλασμού, η ειρηνοποίηση του δημιουργού με τον κόσμο. Χαίρε διότι είσαι η καλή θέλησης, η εύνοια, η άγουσα τη χάρη του αθανάτου προς τους θνητούς. Χαίρε ακόμη διότι είσαι το θάρρος και η παρησία των ανθρώπων προς τον Θεόν. Χαίρε νύμφη του Θεού αγνή, η όντως αϊ Πάρθενος, αφού δεν εγνώρισες ποτέ νυμφίων.